Δεν άκουσα να παραπονιέται κανείς επειδή δεν έχει να παίξει και παίζει συνέχεια τα ίδια και τα ίδια. Τα μόνα παράπονα που ακούω συνέχεια είναι για τα bug, που δεν μπορείτε να αντιμετωπίσετε τα glitch, god mode και τέτοια. Παραπονιέται ο κόσμος για έλλειψη φαντασίας που υπάρχει στα mission, ειδικά στα καινούργια. Και αυτό συνδυασμό ότι δεν μας δείχνετε κάτι για το gameplay του GTA 6 μας κάνει να πιστεύουμε ότι στο καινούργιο παιχνίδι θα οδηγάμε από το Leonide, ας πούμε, στη βόρεια μεριά του χάρτη για κάθε ένα από τα 10 prep που θα χρειαστεί να κάνουμε μέχρι το τελικό heist. Και το heist θα μας πληρώνει 1,5 εκατομμύριο την πρώτη φορά και τις επόμενες φορές μέσα στη βδομάδα θα παίρνουμε 350 με 500 χιλιάρικα. Και θα πρέπει να κάνουμε το ίδιο βαρετό grind για μέρες, όχι για ώρες όπως είναι στο Los Santos, επειδή ο χάρτης του Vice City θα είναι και τριπλάσιος, έτσι. Αλλιώς, αν δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να πληρώνουμε. Για να αγοράσουμε, ας πούμε, ένα ελικόπτερο, να πηγαίνουμε πιο γρήγορα, να κάνουμε τα mission και όλα αυτά, για να μπορέσουμε να παίξουμε κανονικά. Αλλά ξέρεις κάτι, δεν θέλουμε να κάνουμε μια δεύτερη δουλειά, θέλουμε να παίζουμε για να διασκεδάσουμε. Και αυτό το τελευταίο DLC με όλα τα bug, φαντάσου δεν έχουν δοκιμάσει τα bug στο heist. Αλλά όχι μόνο αυτό, αλλά έχουν βγει και bug παντού σε όλο το παιχνίδι. Σε αυτοκίνητα, σε άλλα mission, στο Oscar Guzman, που είναι το μόνο το οποίο πήρε κανονική αύξηση, επειδή είναι το χειρότερο από όλα βέβαια. Αλλά και πάλι, ακόμα και σε αυτό που πήρε αύξηση, δεν μπορείς να το παίξεις γιατί υπάρχει αυτό το bug. Δεν σεβαστήκατε τον κόσμο που αγαπάει το παιχνίδι. Δείξατε ότι έχετε κερδοσκοπικές τάσεις. Εντάξει, είστε εταιρεία, θέλετε να βγάζετε κέρδος, αλλά άλλο αυτό, άλλο κερδοσκόπος. Μέχρι τώρα είχατε μια άλλη εικόνα. Το παιχνίδι παίζονταν, ήταν καλό, τώρα πλέον δεν παίζεται. Και πάμε να δούμε τι εννοώ. Ευχαριστούμε Rockstar που θες να παίξουμε και άλλο content εκτός από τα συνηθισμένα. Αλλά ξέρεις κάτι, βλέπεις αυτά εδώ τα contact missions που δεν τα παίζει κανείς. Μπορείς να αυξήσεις το payout και σε αυτά, ξέρεις. Και ειδικά αν είσαι νέος παίχτης, να μην χρειάζεται να αγοράσεις κάποιο property, αφού δεν θες να κάνουν και το clacking bell συνέχεια. Ωραία, μια φορά τη βδομάδα, παραπάνω λεφτά από ό,τι παίρνανε, αλλά άσου να κάνουν και αυτά τα contact missions. Εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ. Κοίτα εδώ πόσα πράγματα μπορούμε να κάνουμε, αλλά δεν τα κάνουμε γιατί δεν μπορούμε. Πάμε στα awards που έχει πολύ πράγμα και να δούμε εδώ πέρα τι έχουμε. ATT16. Ένα team deathmatch ή καλύτερα adversary mode, όπως το λέει η Rockstar, που είναι καταπληκτικό, φοβερό, αλλά δεν μπορείς να το παίξεις τώρα, επειδή η Rockstar το ξαναβάζει μόνο σε weekly update και αυτό έχει να γίνει από την εβδομάδα 24 μέχρι 30 Οκτωβρίου του 2024. Κοντεύουν σχεδόν 2 χρόνια. Άμα θες να παίξουμε ρε Rockstar κάτι άλλο, δώσε κίνητρο, να βάλε αυτό, βγάλε τα, έχεις τόσα πράγματα που δεν τα βγάζεις. Θα επανέλθω τώρα σε αυτά τα πράγματα και στα career progress, στα award, το περιεχόμενο που το βάζει και μετά το ξεχνάει να το ξαναβάλει. Υπάρχουν και εδώ πέρα, άμα πας από το online στα jobs, missions, Rockstar Created, θα δεις κάθε εβδομάδα έχει κάποιο με διπλά, τριπλά λεφτά, δεν το ανακοινώνουν, αλλά υπάρχουν. Και είναι πάρα πολύ ωραία mission. Και να ξεκαθαρίσω ότι στο προηγούμενο βίντεο έκραξα τη Rockstar και λίγα είπα, αλλά όποιος κράζει αγαπάει. Δεν προσβάλα, ούτε γκρίνιαξα, μόνο έκραξα, έτσι. Και ειλικρινά αγαπάω αυτήν την εταιρεία που μας έχει δώσει τα 2 καλύτερα video game open world και αυτό αποτελεί πλέον και τη μόνη διασκέδαση που έχουμε. Μας έχει απομείνει. Και δεν θέλουμε να τη χάσουμε όπως χάσαμε τις άλλες ψυχαγωγίες όπως τις ταινίες, το ποδόσφαιρο. Οπότε μετά το κράξιμο του προηγούμενου βίντεο θα προτείνω τι πρέπει να αλλάξει η Rockstar για να ξαναπαίξω το GTA Online. Αλλιώς θα με βρείτε να παίζω ρακέτες στο καβούρι, πολύ απλά. Πάμε στο Course Heist, που για να το ξαναπαίξω, όπα για κάτσε να δω λίγο και στο Career Progress, Tier 4, πρέπει να βγάλεις 50 εκατομμύρια. Δηλαδή, θα τα βγάλεις σε 9 μήνες. Κάτσε να το υπολογίσω, θα βγει το GTA 6 Online το Δεκέμβριο, άντε αρχές του 2027 και εμείς ακόμα θα παίζουμε το GTA μέχρι το... Θα παίζουμε το GTA 5 Online μέχρι τον επόμενο Μάιο για να κάνουμε το Career Progress. Κάτι δεν μου πάει καλά εδώ. Ή θα αλλάξει το payout στο Course να γίνει μεγαλύτερο για να το τερματίσουμε το παιχνίδι μέχρι να βγει το καινούριο GTA Online, ή πολύ απλά, επειδή δεν βγαίνουν τα μαθηματικά, δεν θα βγει καθόλου το GTA 6 Online, έτσι, αυτό μας λέτε τώρα. Ή ότι θα βγει μετά το Μάιο του 2027, τέλος πάντων, θα αργήσει ακόμα πιο πολύ να βγει το καινούριο παιχνίδι σε online. Τα μαθηματικά δεν βγαίνουν πάντως και ίσως αυτό το Career Progress να είναι ο τρόπος της Rockstar να μας το πει έτσι απ' έξω, μουλοχτά, όχι στα ίσα, τον ήπιαμε, έτσι. Πάμε όμως πάλι στο Course Heist και τι προτείνω εγώ για να γίνει καλύτερο, ώστε να με πείσουν να το ξανακάνω και να φύγει ξενέρα από μένα και από το λαό του GTA γενικότερα, έτσι. Οπότε, προτείνω να μην υπάρχει το εβδομαδίο σύστημα με τον ακριβό πίνακα κάθε εβδομάδα και το νου σας δεν θα είναι αξία 2 εκατομμύρια που ήταν αυτός ο πρώτος πίνακας που είχαμε την πρώτη εβδομάδα. Οι πίνακες θα αλλάζουν με μία μέση τιμή το 1,3 εκατομμύρια.
Οπότε Rockstar, σου προτείνω από τον πρώτο πίνακα βάλε τιμή 400-350 χιλιάρικα. Ας τους όλους έτσι εκεί, στα 350 χιλιάρικα, ρε φίλε. Ναι, μη σας φαίνεται περίεργο. Στάνταρ τιμή 350 χιλιάρικα, όπως τους πίνακες που είχαμε από τη δεύτερη φορά και μετά. Αλλά με την προϋπόθεση ότι δεν θα κάνουμε τα prep. Αντικατέστησε και το setup fee που τώρα είναι 100 χιλιάρικα και δώσε μια αξία σε αυτό το fee, ρε παιδί μου, αυτό το κόστος. Να έχω τη δυνατότητα να αγοράσω τα αντικείμενα που θέλω ή να πληρώσω NPC να μου τα φέρουν. Ή να υπάρχει κάποιο upgrade όπως το security upgrade που σου φυλάει τις αποθήκες. Βάλε καινούργια upgrade εκεί πέρα στο mansion. Να προσλαμβάνεις NPC να σου κάνουν αυτοί τα preps. Έτσι, σαν παλιός παίχτης που είμαι, έχω αποκτήσει δισεκατομμύρια. Έχω χτίσει μια αυτοκρατορία στο GTA Online. Θα έχω άλλους να δουλεύουν για μένα. Γιατί να πρέπει να κάνω εγώ τα preps συνέχεια, ρε φίλε. Και δεν με νοιάζουν τα λεφτά, τα δίνω. Θα πληρώνω το setup fee, θα πληρώνω και παραπάνω. Βάλε μου να έχω 350 χιλιάρικα τον πίνακα, ξέρω να πάρω τα λεφτά για να τον κλέψω. Και 250 χιλιάρικα φύ. Θέλεις να βάλε μου 500 χιλιάρικα φύ, ρε φίλε. Θα μπαίνω και μέσα κιόλας. Δεν με νοιάζει. Δεν είναι και τα λεφτά το θέμα. Το θέμα είναι, μου βάζεις πάλι να κάνω prep για το staff key card, για τα όπλα, για το equipment, γενικά όλα αυτά τα prep. Και τι μου βάζεις? Mission που τα έχω ξανακάνει 100.000 φορές το παιχνίδι. Οκ, δεν θα μιλήσω για τα bug που έχει το heist, για το συναγερμό που βαράει, αλλά δεν σου χαλάει το stealth, έτσι. Μετά όμως που θα είσαι μέσα, ο άλλος, το NPC, ο φύλακας θα σε δει μέσα από τον τοίχο. Εκεί θα βαρέσει ο συναγερμός και θα σε πιάσουν, θα γίνει aggressive. Οκ, θα το κάνω, ρε φίλε, δεν με νοιάζει. Έχω κάνει και το καζίνο, μου άρεσε. Ωραίο heist ο Kurtz, ναι, και το καζίνο ωραίο. Το καζίνο το έπαιζα με τον bug, τώρα όμως το Kurtz δεν θα το παίξω. Γιατί δεν βάζει κάτι καινούριο, ρε Rockstar. Αφού δεν μπορείς να βρεις καινούριες ιδέες για prep missions, που θα μπορείς να μας δείξεις έστω και λίγο λάκι. Κάτι καινούργιο από το gameplay του GTA 6. Τότε μην το βάζεις, μην τα βάλεις στα prep, ρε φίλε. Μου βάζεις ένα πίνακα σαν του καζίνο έτσι για να έχω να θυμάμαι τα παλιά, τα καλά. Δεν το κάνω, μοιάζει, φαίνεται, αλλά ό,τι φαίνεται δεν είναι. Και να σου πω μια ιδέα καλή άλλη. Κάνε το όπως το Payday που μπαίνεις κατευθείαν στο heist και άσε μας εκεί μέσα μισή ώρα να ψάχνουμε να βρούμε τις κάρτες, τα κλειδιά, τους κωδικούς, να μπορούμε να δέσουμε τα NPC, το δέσιμο, το hog tie, πώς να το κάνεις και στο Red Dead. Δηλαδή υπάρχουν τα mechanics αυτά στη Rockstar. Και πάρε ιδέα από ένα άλλο παιχνίδι. Και αν θεωρείς το Payday παρακατιάνο σε σχέση με το GTA, να θυμίσω ότι πριν 10 χρόνια η Rockstar έβαλε τα πρώτα heist, τα partner heist, όπως τα ξέρουμε, αντιγράφοντας το Payday 2. Που ειδικά στο Steam οι κομπιουτεράδες το GTA το είχαν για φτύσιμο. Ένα video game που μπήκε στις κονσόλες και παραλίγο να καταστρέψει ένα ισχυρό brand name, αλλά τώρα ανακάμπτουνε αυτοί. Ενώ η Rockstar ακολουθεί αντίστροφη πορεία ακριβώς και πάει να καταστρέψει αυτό που έχει δημιουργήσει μέσα στα χρόνια. Αν δεν έχετε ιδέα τι καινούργιο να βάλετε, ρε παιδιά, αντιγράψτε πάλι άλλα παιχνίδια όπως κάνετε. Το έχετε ξανακάνει αυτό το πράγμα. Μπορείτε να πάρετε έμπνευση, δεν είναι κακό αυτό. Το 2015 που πήρες Rockstar την ιδέα για τα heist από τη Starbreeze, την εταιρεία που έχει το Payday, μια χαρά σου έκατσε. Ακόμα και οι μάσκες στο Pacific Heist ήταν ίδιες με αυτές του Payday και το δείχνατε ξεκάθαρα και με καμάρι. Να φτιάξαμε καλύτερες ληστείες από ένα παιχνίδι που ήταν μόνο για heist. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Να γίνεται το καλύτερο με διαφορά video game. Πάμε τώρα στον ελέφαντα στο δωμάτιο ή το σκελετό στην τουλάπα που λένε και οι Αγγλοσάξονες. Ναι, τα μάθαμε και αυτά με τα μνημόνια. Και το πρόβλημα είναι ότι ο ελέφαντας έχει φύγει από το δωμάτιο και έχει όνομα και επώνυμο. Είναι ο πατέρας των δύο παιδιών που λέγονται GTA 5 και Red Dead Redemption, τα δύο καλύτερα δηλαδή open world παιχνίδια, ο οποίος τα έσπασε με τη Rockstar επειδή δεν ήθελε να κυκλοφορήσουν τα παιχνίδια του σε online, όπως έγινε τελικά. Και εγώ σαν φανατικός των online παιχνιδιών ήμουνα με τη μεριά της Rockstar σε αυτή τη διαμάχη που είχε με τον Hauser. Όμως αυτός αποδείχτηκε προφητικός. Και τι είχε πει? Το online θα γίνει pay to win και αν δεν πληρώσεις δεν θα μπορείς να παίξεις. Για πάνω από 5 χρόνια η Rockstar έκανε πολλά πράγματα για να μην επιβεβαιωθεί ο Dan Hauser. Cayo Perico, Casino, Agency, Money επί 2, Weekly Updates. Μέχρι που πριν λίγες μέρες το τελευταίο DLC του πιο πετυχημένου μέχρι τώρα παιχνιδιού, μια λεπτομηχανή που τους έχει φέρει δισεκατομμύρια και χρηματοδότησε και την εξέλιξη του επόμενου success story. Η Rockstar λοιπόν έκανε κάτι αδιανόητο που μόνο ένας αυτοκαταστροφικός παράφρονας θα μπορούσε να κάνει. Και για να μην λέω τα ίδια για το τελευταίο DLC με το προηγούμενο βίντεο, τα είπα σε εκείνο. Το πρόβλημα λοιπόν με το GTA είναι ότι αντικατέστησε τη δημιουργικότητα του Dan Hauser με μανατζαρέους που η μόνη τους επιτυχία ήταν να έχουν
καλά οικονομικά αποτελέσματα σε mobile games. Καταλαβαίνεις ήδη από τα pre-order του GTA 6 που αφορά το story mode μόνο, έτσι, όχι το online, ότι αν πληρώσεις παραπάνω θα έχεις καλύτερα αυτοκίνητα, ρούχα, όπλα και mission που δεν θα μπορείς να τα κάνεις αν δεν πληρώσεις το ακριβό πακέτο. Τώρα αν το συνδυάσεις με τα εβδομαδιαία cooldown που έχουμε τώρα, τις μειωμένες πληρωμές και τη γενικότερη αλλαγή φιλοσοφίας της εταιρείας μετά το πρόσφατο DLC, τότε βλέπεις το φάντασμα του Hauser να πετάει γελώντας μοχθηρά πάνω από τα γραφεία της Rockstar. Και αυτοί αντί να βλέπουν το φάντασμα του Hauser, σκέφτονται πώς να βάλουν watch ads για να κάνεις unlock και να προχωρήσεις στην επόμενη πίστα του παιχνιδιού ή να βάλεις GTA Plus για να μπορείς να παίξεις. Ο Hauser ήδη παίρνει την εκδίκησή του, επειδή είναι προφανές ότι η Rockstar δεν μπορεί να βγάλει καινούριο content. Από όλα τα σχόλια του προηγούμενου βίντεο, και σας ευχαριστώ όλους μάγκες, με νιώθε και σας νιώθω, αλλά το σχόλιο που είδα ότι έστω και ένας άνθρωπος συμφωνεί μαζί μου είναι ότι το GTA 6 θα είναι χειρότερο από το GTA 5. Μακάρι να μην γίνει, αλλά εκεί θέλω να καταλήξω με όλα αυτά που λέω. Ό,τι καινούριο content είδαμε στο GTA Online από την έξοδο του Hauser και μετά, που κατά σύμπτωση ήταν και με τα coronavirus, ήταν πετυχημένο για εκείνη την εποχή. Ήμασταν όλοι κλεισμένοι μέσα, όλος ο πλανήτης ανακάλυψε το GTA Online, από βίντεο που βλέπαμε στο YouTube για το Κάγιο Περίκο, το Dre Contract, το καζίνο, και όσοι μπορούσαμε μπήκαμε να το παίξουμε. Ανακαλύψαμε πως υπάρχει ένα συνεχόμενο επαναλαμβανόμενο μοτίβο στο gameplay, σαν αποστολές, στα heist και αυτά. Πήγαινε εκεί, κλέψε αυτό και για το πίσω. Από εκεί που θα γυρίσει πίσω, ξεκινά ένα νέο prep, ξανακάνε κάτι που μοιάζει με το αυτό που έκανες πριν, αλλά δεν είναι το ίδιο. Κάντε αυτό 10 φορές μέχρι να ξεκινήσει το heist για να βγάλεις τα λεφτά. Και είμαι από τους παίκτες που αγάπησα το GTA για να κάνω τα heist και τα mission. Αυτό μου άρεσε πιο πολύ. Γι' αυτό παίζω το παιχνίδι. Όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια λοιπόν δεν μας πείραζαν όλα αυτά. Δεν μας πείραζε το επαναλαμβανόμενο μοτίβο να κάνεις τα ίδια και τα ίδια με λίγο διαφορετικό τρόπο, επειδή είχαν μια δομή. Είχαν ένα όρατο GTA-μέτρο που μέσα στο μυαλό σου έλεγε αυτό είναι καθαρό αίμο GTA. Βάραγε η βελόνα, μπαπ, 9 στα 10, 8 στα 10. Ακόμα και όταν ο Hauser λοιπόν δεν βρισκόταν εκεί, είχε αφήσει πίσω την ψυχή του, την κληρονομιά του. Και η απουσία του δεν πολύ φαινόταν. Επειδή ήταν εκεί οι συνεργάτες του, οι άνθρωποι που δούλεψαν μαζί του και εξέλιξαν αυτό το παιχνίδι, το είχαν χτίσει μαζί και κάποια στιγμή αυτοί άρχισαν να φεύγουν ένας-ένας. Όσο έφευγαν οι παλιοί developers στο GTA, μπορεί να έμπαινε καινούριο content που μας φαινόταν για GTA, αλλά νιώθαμε στο GTA-μέτρο ότι έπεφτε. Δεν ήταν και τόσο καθαρό με το GTA αυτό που μας έμπαινε, ρε φίλε, αυτό που βλέπαμε το καινούριο πράγμα. Μέχρι που τελικά κάποια στιγμή χάθηκε τελείως, πριν λίγα χρόνια. Και να σου πούμε, αυτό που έγινε τώρα ήταν ο λόγος που αποφάσισα να το σταματήσω, αν και το σκεφτόμουν για καιρό, αλλά ήρθε τώρα η ώρα. Επειδή πολύ απλά ήταν GTA μόνο στο όνομα. Αυτό που υπάρχει τώρα, εκτός από το παλιό content που θέλει η Rockstar να παίξουμε, το καινούργιο δεν είναι GTA. Και αν μην νομίζω ότι λέω παπάντζες, πήγαινε κάνει τα prep του Dr. Dre, που θα σου πάρουν και μία ώρα, παίρνουν αρκετή ώρα έτσι, δεν είναι γρήγορα. Και μετά πήγαινε κάνει τα prep του Course Heist, που είναι πιο γρήγορα. Ποια είναι τα καλύτερα? Και με ποια από αυτά δεν καταλαβαίνεις πως πέρασε η ώρα? Ή κάνε τα prep του Garment Factory που τα τελειώνει σε 10 λεπτά. Καταλαβαίνεις τη διαφορά? Στα prep του Dre φαίνεται ότι παίζει GTA, στα prep του Garment Factory που παίρνει πολύ λιγότερη ώρα, κάνει αγκαρία. Ας πούμε, κάνω τα auto shop contract που σου δίνουν 180 χιλιάρικα και σου παίρνουν πάνω από μισή ώρα από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν σου λέει για το Union Depository, σου λέει για τα άλλα. Τα ευχαριστιέμαι όμως και πολύ, ρε φίλε, από τα prep του Garment Factory που βγάζω περισσότερα λεφτά σε λιγότερη ώρα. Το κοινό με όλα αυτά που περιγράφω είναι ένα καλό σενάριο δηλαδή, με δομή που παίζει σαν πρωταγωνιστής. Ενώ τα καινούργια είναι χάσιμο χρόνου και το grind είναι βαρετό. Για να μην κράζω τη Rockstar συνέχεια, εντάξει, αύξησε τις πληρωμές στο Bail Office, που μάλλον έχει γίνει το καλύτερο business πια στο GTA Online, μαζί με το Autoshop και το Salvage Yard. Οκ, ίσως να κάνω πλάκα εδώ, αλλά ακούγεται ότι θα μειώσουν το payout στο bunker, το nightclub, γενικά όλα τα selling missions, όπου αν γίνει αυτό θα ισχύουν αυτά που σου είπα πριν λίγο για τα καλύτερα business. Αλλά προχωράμε γιατί η Rockstar είναι και γενναιόδορη, έτσι. Μας είχε δώσει δωρεάν Super Yacht πριν λίγους μήνες. Και διπλασίασε το payout για τα yacht missions πριν κάνα μήνα περίπου, εκεί που αύξησε και την τιμή για το Raiju. Και τα yacht mission είναι ωραία mission, ρε φίλε, εντάξει, δεν λέω. Εμένα μου αρέσαν, ναι.
και είναι content που πρέπει να παίξουμε. Η Rockstar μας έδωσε κίνητρο, money επί 2 να το παίξουμε, αλλά δεν νομίζω να παίζουν και πολύ. Για να βλέπουμε και τα δικά μας λάθη, έτσι, μην κράζουμε μόνο τους άλλους. Και η Rockstar γενικά μας προτρέπει να παίξουμε άλλο content, αλλά το κάνει με λάθος τρόπο και περνάει λάθος μήνυμα. Εκεί είναι η ουσία, γιατί έχει ξενερώσει ο κόσμος, έτσι πιστεύω εγώ. Στο Cayo Perico, ας πούμε, θα μπορούσε να μας προτρέπει να κάνουμε τα άλλα approach. Εκτός από το Longfin, που το κάνουμε συνέχεια, είναι πιο γρήγορο. Οπότε, μείωση τιμές στο loot του Cayo Perico. Μπράβο σου. Αλλά κάτω για το Longfin μόνο. Αύξησέ το με το Algonos, με το Annihilator, τα υπόλοιπα οχήματα. Επειδή είναι πάρα πολύ ωραία approach, ρε φίλε. Δες και το βίντεο που έχω φτιάξει, προσπάθησε μόνος άμα θέλεις. Και άμα το κάνεις με τα άλλα οχήματα, είναι άλλο heist, τελείως διαφορετικό, είναι πολύ καλό. Οπότε δώσ' μας ένα κίνητρο, ρε Rockstar, να το κάνουμε με τα άλλα approach. Έχετε έτοιμο περιεχόμενο, έτοιμο content και δεν το εκμεταλλεύεστε. Με τα άλλα approach θα πρέπει του Cayo Perico παίρνουν περισσότερη ώρα, γι' αυτό δεν τα κάνει κανείς, οπότε προσάρμοσε κάπως στις τιμές. Ή βάλε ότι ισχύει με τα contact mission. Όση ώρα παίζεις κάτι, τόσο πιο πολλά λεφτά θα πάρεις στο τέλος. Πέρασέ το, υπάρχει αυτό το σύστημα. Και στο GTA και στο Red Dead, όση ώρα κάθεσαι σε ένα mission, όση ώρα σου παίρνει για να βγάλεις λεφτά, τόσο πιο πολλά θα βγάλεις στο τέλος. Και έχετε που να πάρει, γαμώ το φελέκι μου, ένα καινούριο χάρτη, το μόνο χάρτη που έχει προσθεθεί σε αυτό το παιχνίδι, εκτός από το Los Santos, που είναι ο χάρτης του Cayo Perico, το νησί του Cayo Perico. Δώστε μας κίνητρο να μείνουμε περισσότερο εκεί πέρα, μην είμαστε στο Los Santos. Ή άσε μας να κάνουμε PvP στο Cayo Perico, να πηγαίνουμε εκεί πέρα με κάποιο τρόπο, όπως μας στέλνει ο English Dave, ξέρω εγώ. Άσε μας να πηγαίνουμε εκεί, να έχουμε και ένα δεύτερο χάρτη, ας είναι και πιο μικρός. Έτσι κι αλλιώς για να κάνω το career progress του Cayo Perico έπρεπε να μείνω περισσότερη ώρα εκεί πέρα. Και πάμε στην επόμενη πληγή, το Platinum Awards και το Career Progress. Η ασχετοσύνη των νέων developer φαίνεται από το update με τα odd jobs, τις νόμιμες δουλειές δηλαδή, που τα έβαλαν και στα Awards. Τότε ήταν που αποφάσισα να σταματήσω και την προσπάθεια για να το πλατινιάσω το παιχνίδι, αλλά μάντεψε τι. Μπορείς να πλατινιάσεις το παιχνίδι και κάνοντας glitch. Και είμαι σίγουρος ότι έχεις δει YouTuber να το πλατινιάζουν. Αλλά δεν σου έδειξαν πώς το έκαναν, πώς το πλατινιάσαν δηλαδή, πώς κάνανε τα mission και όλα αυτά. Εκτός αν έχουν βγάλει κάποιο βίντεο για να σου δείξουν το glitch που το κάνουν. Και τότε θα είναι μάγκες, παραδέχομαι. Αλλά εδώ δεν ξέρω να κάνουν καζίνο, ρε φίλε. Και πάμε τώρα να δούμε ποιος είμαι. Με αριθμούς, σε 3,5 χρόνια που παίζω αυτό το παιχνίδι έχω βγάλει από αυτά έχω ξοδέψει 1 δις. Και ξέρεις πόσες φορές έχω κάνει money glitch? 5 φορές. Δηλαδή, έχω μαζέψει 1 δις 250 εκατομμύρια με legit τρόπο και μάλιστα γούσταρα που το έκανα. Είμαι από αυτούς που θέλουν να παίζουν ωραία. Πριν λίγο καιρό έπαιζα με τον Βαγγέλη και μου έδειξε πώς κάνεις το money glitch από το Doomsday Heist. Το κάναμε 3 φορές, έβγαλα 3 εκατομμύρια στα 10 λεπτά και του λέω: όπα φίλε, βαρέθηκα, φεύγω. Πάω να κάνω κανένα prep, ξέρω εγώ, πάω να κάνω κανένα mission. Και τι αποτέλεσμα είχε αυτό το θέμα με τον glitch? Και ευχαριστώ τον φίλο μου τον Βαγγέλη που το έκανε. Πραγματικά τον εκτιμάω πάρα πολύ. Είναι άξιο παιδί, ξέρει πάρα πολλά glitch, έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Εγώ στη θέση του δηλαδή θα ζητούσα λεφτά για να δείξω αυτά τα glitch, αλλά δεν το κάνω. Ούτε συμφωνώ με τα glitch, γιατί ξέρεις ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Το είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Η Rockstar έκανε αυτό που έκανε τέλος πάντων. Έτσι ώστε όποιος κάνει το glitch συνέχεια θα παίρνει λιγότερα λεφτά. Καταλάβατε? Εφόσον η Rockstar δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τα glitch, τι έκανε? Γάμισε τους legit παίχτες. Σαν εμένα, ας πούμε, που όταν αποφάσισα να ασχοληθώ με το GTA Online ήταν το τέλειο video game, επειδή ήταν ένας ανοιχτός κόσμος που μπορούσες να αλληλεπιδράσεις με άλλους παίχτες, να κάνεις αγώνες, να κάνεις mission, ληστείες, να πουλάς drugs, να παίζεις τέννις, πάρα πολλά πράγματα ρε φίλε. Αλλά το GTA Online είναι και παιχνίδι PvP και αυτό έχει επικρατήσει σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό στο free mode. Δηλαδή πιο πολλοί παίχτες θα μπουν σε public lobby, σε free mode για να κάνουν PvP, παρά για να συνεργαστούν με άλλους παίκτες και το δέχομαι. Έτσι είναι οι άνθρωποι, δεν μπορώ να τους αλλάξω. Αλλά ξέρετε κάτι ρε φίλοι, για Rockstar υπάρχουν και τα PvP στα παιχνίδι. Υπάρχουν τα death matches, τα adversary mode. Adversary mode και το arena. Γιατί δεν μας δίνει κίνητρο να παίξουμε το arena, ρε φίλε, περισσότερο. Που δεν παίζει κανείς πάγωνα από το arena. Παίζουν μόνο κάτι νέοι, επειδή δεν ξέρουν ότι τα 3 χιλιάρικα είναι λίγα στο παιχνίδι που βγάζεις. Με τα death match και αυτά τώρα που σου είπα, θυμήθηκα ότι είχε βγάλει και ένα καταπληκτικό death match εκτός από το ATT16 που είπα στην αρχή. Το άλλο deathmatch που μου άρεσε ήταν το Mansion Raid. Φοβερό ρε φίλε. Μέσα σε εκείνη τη βδομάδα είχα βγάλει video guide πώς να μπεις, ανάλογα με ποια ομάδα θα είσαι, πού να κάτσεις, πώς θα βρεις τα καλά όπλα, πού να προσέξεις και μάλιστα έδινα tip πολύ καλύτερα από ξένους YouTuber με εκατοντάδες χιλιάδες προβολές σε κάθε βίντεο που έχουν αυτοί. Και αν τότε εσύ έβλεπες το δικό μου βίντεο θα έχεις προβάδισμα, επειδή ενώ οι υπόλοιποι θα είχαν τα αγγλόφωνα guide, εσύ θα έβλεπες το δικό μου το guide που το έβγαλα στη δεύτερη μέρα, σχετικά νωρίς δηλαδή. Είχα παρακολουθήσει τι λέγανε οι άλλοι
Και σου είχα δώσει tip για να βγεις μπροστά από αυτούς. Δηλαδή, ότι θα κάνανε οι εκατοντάδες χιλιάδες παίχτες που είχαν δει τα άλλα βίντεο, εσύ θα έχεις προβάδισμα σχέση με αυτούς. Το αποτέλεσμα ήταν τα τραγικά νούμερα που βλέπεις εδώ από αυτό το βίντεο. Που το κατέβασα κιόλας μετά το event, επειδή δεν θέλω στο YouTube να σου εμφανίζω το βίντεο που αφορούν κάτι που δεν μπορείς να παίξεις τώρα αυτή τη στιγμή. Με έχει προβληματίσει όμως τότε, γιατί ένα μεγάλο event περιορισμένης διάρκειας δεν είχε προβολή στο κανάλι μου. Που ήταν ένα βίντεο που έδινε καλά tip, είχε βγει νωρίς, από κάτω σχόλια παιχτών που είχα δει λέγανε καλά πράγματα. Πάντως για τα Mansion Raid πήρα και το award που υπήρχε εκεί πέρα στο DLC του Mansion. Αλλά από τότε σταμάτησε να με ενδιαφέρει το πλάτη μου. Το λέω γιατί με έχει ρωτήσει και ο φίλος μου ο Τσάκης, φοβερός παίχτης, έχει κανάλι στο YouTube. Μου το έχουν πει και άλλοι φίλοι μου, ο Κωστάκης, ας πούμε, φοβερός παιχταράς κι αυτός. Μου λέει γιατί δεν βγάζεις ένα guide με τα award. Λέω τι να βγάλω ρε φίλε guide. Κατά πρώτον, δεν θέλω να πουλάω πίτσες. Δεν θέλω να κάνω τη δουλειά του πυροσβέστη. Δεν θέλω να μοιράσω εφημερίδες. Και τα άλλα που είναι ωραία, η Rockstar δεν τα βάζει, φίλε. Τα έχει ξεχάσει. Τα έχει βάλει μια φορά. Εμείς έπρεπε εκείνη τη βδομάδα να τα παίξουμε. Και μετά δεν ξέρουμε αν θα τα ξαναβάλει και πότε θα τα ξαναβάλει. Αλλά ειλικρινά αυτό που με ξενέρωσε πιο πολύ ήταν τα odd jobs. Μέχρι και ο Mr. Aduon είχε βγάλει βίντεο να πουλάει πίτσες στο GTA με πάρα πολλές χιλιάδες προβολές. Αλλά τουλάχιστον αυτός δεν είπε ότι η πλατίνια στο GTA, όπως άλλοι, που δεν ξέρουν να κάνουν καν το Casino Heist. Εδώ δεν ξέρουν βασικά πράγματα για το Κάγιο Περίκο. Επειδή οι περισσότεροι δεν παίζουν το GTA Online όπως το παίζουν εγώ, δεν θέλουν να γκραϊντάρουν επειδή είναι βαρετό. Και τελικά έχουν δίκιο, φίλε. Να σου πω κάτι. Εγώ είμαι ο άδικος, εγώ έχω το λάθος που ήθελα να το παίξω legit. Και δίκιο έχουν αυτοί που γκλιτσάρουν τελικά. Αυτό αποδείχτηκε. Οι πιο πολλοί προτιμάνε να μάθουν να κάνουν ένα glitch που θα τους δίνει 3 εκατομμύρια σε 10 λεπτά. Να ντουπλάρουν αυτοκίνητα με ρόδες και πινακίδες που δεν μπορείς αλλιώς να τα μοντάρεις με legit τρόπο. Να κάνεις God Mode και Invisible Glitch. Αυτά ήθελε και αυτά θέλει ο περισσότερος κόσμος. Σου είπα και για το ανιψάκι μου και το γιο του κολλητού μου που τους είχα φτιάξει εκεί πέρα account με το Κοζάτκα για να κάνουν το Κάγιο Περίκο και τελικά αντί να βλέπουν τα δικά μου βίντεο για να το κάνουν σωστά, βλέπανε πώς να μάθουν να το γκλιτσάρουν. Και καλά κάνανε ρε φίλε. Εγώ το έκανα βέβαια για να πληρώνουν οι γονείς του Shard Card, αλλά αυτοί μετά δεν ξέρω, μπορεί να πληρώνουν λεφτά για να βλέπουν τα παιδιά τους βίντεο πώς να γκλιτσάρουν. Γιατί ξέρεις, αυτά δεν είναι και τζάμπα τα βίντεο για να τα δεις. Να σου πω την αλήθεια, έχω και ένα φίλο που έχει κανάλι στο TikTok που δείχνει glitch, αλλά κάνει και expose αυτούς που τα χρησιμοποιούν λάθος. Οπότε είναι δικός μας. Αλλά ρε λαγαμάδες, γιατί δεν παίζει το παιχνίδι κανονικά. Κανονικά παίχτε τώρα. Το GTA Online είναι τελειωμένο παιχνίδι. Οκ, μπορεί να το ανανεώνω με αυτό το Mufa content που βλέπουμε. Αλλά μπορείς πολύ εύκολα να βγάλεις λεφτά κάθε εβδομάδα, χωρίς να κάνεις τα ίδια και τα ίδια. Μπορείς να έχεις τα χρηματοκιβώτια που βγάζουν χρήμα και εσύ απλά να κάνεις χαβαλέ με τους φίλους σου. Να κάνεις ό,τι γουστάρεις επειδή μου στο παιχνίδι. Μπορείς να τρολάρεις, χωρίς να κάνεις glitch. Και πάλι θα έχεις πιο πολλά λεφτά από τα χρηματοκιβώτια και από αυτά που σου παράγουν τα business. Είναι δοκιμασμένο. Και κοίτα να δεις, υπάρχουμε κι εμείς. Μεγαλύτεροι άνθρωποι Που έχουμε βρει μια ψυχαγωγία και μια διασκέδαση με το GTA που είναι καλύτερες από τις άλλες εναλλακτικές. Σκέψου εκατομμύρια ανθρώπων να γυρνάνε σπίτι μετά από μια δύσκολη μέρα, που κάνουν μία και δύο δουλειές για να ζήσουν και στο σπίτι τους όταν γυρνάνε αντί να δουν ταινίες ή μπάλα για να χαλαρώσουν, αυτοί να θέλουν να παίξουν GTA. Τι σου φταίνει αυτοί να σε αντιμετωπίζουν εσένα που κάνεις τα glitch? Θέλουμε να γνωρίσουμε φίλους, να κάνουμε heist, να συνεργαστούμε ή να παίξουμε PvP με το σωστό τρόπο. Εσύ τι μου έρχεσαι με τα God Mode ρε, και με τα Invisible? Τι να μου κάνεις ο μάγκα? Να μου δείξω ότι είσαι καλύτερος? Παίχτε κανονικά ρε γάμο το φελέγγι μου. Τελειωμένο παιχνίδι είναι και πάτε και πληρώνετε και να μάθετε glitch. Σαν τον Παγλαμά εδώ που μου τίναξε το αμάξι από το Vehicle Warehouse και είχε Invisible glitch. Καθόμουν 25 λεπτά και τον έψαχνα για να πάρω το Lester να του βάλει bounty και δεν μπορούσα να το βρω με τον Lester. Δεν μπορούσα να του κάνω report. Μιλάμε ο τύπος είχε κάνει πάρα πολλά glitch. Το είχε τερματίσει. Πρέπει να πλήρωσε πάνω από 50 ευρώ για να τα μάθει όλα αυτά. Δεν ξέρω τι είχε κάνει. Τα είχα βγάλει σε βίντεο, τα έδωσα στη Rockstar και η απάντησή της ήταν να μου δώσει 1 εκατομμύριο σε in-game money. Δεν τα θέλω ρε φίλε τα λεφτά 1 εκατομμύριο. Θέλω να μου πεις, το βρήκες τον παίχτη αυτόν? Έκανε τα glitch. Όταν σου κάνουν report και σου λένε ο άλλος έχει God mode, βλέπεις να δεις αν έχει πέσει το health του εκείνη τη στιγμή που σου λέει ο άλλος. Εγώ σου έστειλα βίντεο. Έψαχνες να δεις τι είχε κάνει μέσα στο παιχνίδι. Έχεις δικαίωμα, είναι δικό σου παιχνίδι. Δεν άνοιξε εμάς το παιχνίδι, δικό σου είναι. Σου είχα στείλει βίντεο 20 λεπτών που ο άλλος σκότωνε κόσμο και δεν φαινόταν πουθενά. Ούτε στο map,
δεν μπορούσε να του κάνεις report και σίγουρα είχε κάνει glitch, αποκλείται να έχει κάνει κάτι άλλο. Αν θέλει, σου βρίσκω και εγώ τρόπο legit πώς να μην φαίνεσαι καθόλου στο μήνυμα. Για συνέχεια, όση ώρα θες να παίξεις το παιχνίδι, υπάρχει τρόπος να μην φαίνεσαι στο μήνυμα. Αλλά αυτός δεν έκανε αυτό το πράγμα. Ήταν μόνιμα invisible και δεν μπορούσε να το κάνεις report. Αλλά υπάρχουν τρόποι legit, χωρίς να χρειαστεί να πληρώνεις και άλλους για να δεις τα βιντεάκια τους, για να είσαι invisible. Και στη τελική ρε μάγκα μου, σιγά, τι θα πάθεις δηλαδή, αν παίξουμε στα ίσα και σε σκοτώσω, τι θα γίνει. Ή μπορεί να είσαι καλύτερος και να με σκοτώσεις εσύ, να με σκοτώνεις συνέχεια. Αλλά έλα και παίξεις στα ίσα, ρε μάλακα. Το KD ratio δεν είναι για τα kills στο free mode, ακριβώς επειδή υπάρχουν αυτά τα glitch και πάλι καλά τουλάχιστον η Rockstar κάτι έκανε και τα kills στο free mode δεν ισχύουν. Ισχύουν μόνο στα death matches και στα adversary mode. Αυτά φαίνονται στο KD ratio εδώ. Αλλά πιο πολλοί δεν το ξέρουν προφανώς επειδή δεν υπάρχει κάποιο glitch στα death match και τα adversary mode. Τέλος πάντων. Εκεί που θέλω να καταλήξω μετά το τελευταίο βίντεο είναι ότι κάτι πάει τελείως λάθος με το GTA. Βλέπω ότι πολλοί συμφωνείτε μαζί μου και δεν θέλετε το GTA να γίνει μια δεύτερη δουλειά, έτσι όπως έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Θέλουμε να παίζουμε για ψυχαγωγία και αν αλλάξει κάτι στο παιχνίδι να είναι προς το καλύτερο. Αν δεν μπορούν να σκεφτούν κάτι καλύτερο, ας το αφήσουν έτσι. Δεν θέλουμε ούτε GTA 6, ούτε καινούρια DLC, ούτε αυτοκίνητα. Τίποτα. Σε κάθε νέο update λένε θα αντιμετωπίσουν τα glitch και τα cheat και μερικές φορές, ok, αυτό γίνεται, αλλά για λίγο. Αλλά μετά βρίσκουν άλλους καινούριους τρόπους να τα κάνουν. Και αυτό θέλει συνεχόμενα. Αν δεν θέλουν να πληρώνει υπαλλήλους, να τα παρακολουθούν αυτά συνέχεια, ok, δικαίωμά τους είναι. Όπως και εμάς, δικαίωμά μας είναι να παίζουμε το παιχνίδι. Αφού έχει γίνει έτσι. Άμα θέλουμε PvP, υπάρχει και το Fortnite, ας πούμε, που είναι και τζάμπα. Απλά δεν το παίζαμε επειδή εκεί πρέπει να βρίσκεις όπλα στο lobby που θα πέσεις, ενώ στο GTA τα αγοράσεις και ξέρεις ότι είναι δικά σου. Ή ας πούμε στο GTA πεθαίνεις και σπονάρεις μετά από λίγο, ενώ στο Fortnite περιμένεις παραπάνω. Αλλά και πάλι δεν είναι και πολύ σημαντικοί οι λόγοι αυτοί για να μην παίξουμε κάποιο άλλο παιχνιδάκι, έτσι. Είναι χιλιάδες όμως οι λόγοι που προτιμάω το GTA από άλλα video games. Έχω βγάλει και guide για να έχεις μια στρατηγική, ένα σχέδιο να γκραϊντάρεις για λίγο καιρό. Σε invite only lobby, μόνο σου ή με φίλους, έτσι ώστε να μπορέσεις να μαζέψεις λεφτά, να αγοράσεις ό,τι χρειάζεται για να κάνεις PvP, να κάνεις τα races, επειδή θέλεις καλό άμαξι για races, και γενικά να μπορείς να σταθείς σε ένα public lobby χωρίς να χάνεις συνέχεια. Πλέον όμως σου λέω ξεκάθαρα ότι όλα αυτά που σου είχα πει στα προηγούμενα βίντεο, στα προηγούμενα guide, δεν ισχύουν. Ειδικά αν είσαι πολύ καινούριος παίκτης και δεν έχεις βγάλει κάποια λεφτά και δεν έχεις αγοράσει πολλά από αυτά τα οχήματα και τα όπλα που χρειάζεσαι. Αν είσαι πολύ νέος φίλε, μην το παίξεις στο GTA, μην δεις τα παλιά video guide, δεν θα βοηθήσουν δυστυχώς. Έχει τιμωρηθεί το legit γκραϊντάρισμα και θα καθυστερήσει πάρα πολύ να βγάλεις λεφτά όπως έχει γίνει τώρα. Και όταν τα βγάλεις, πάλι θα υπάρχουν glitch που θα χαλάσουν την εμπειρία του παιχνιδιού και τζάμπα κόπο έκανες. Μόλις έμαθα ότι η Rockstar μετά την καταγραφή έχει αυξήσει τα payout για την πρώτη φορά της εβδομάδας σε αυτά τα highs και τα raid, αλλά ο κύβος ερήφθη. Το γυαλί έσπασε και δεν ξανακολλάει. Δώστε πραγματικό κίνητρο οι παίχτες να κάνουν και άλλες δραστηριότητες. Πραγματικό κίνητρο όμως. Κάντε ας πούμε τα paper trail, τα ULP missions που είναι παλούκι, κίνητρο στον κόσμο να τα κάνει. Και σκεφτείτε κάτι καλύτερο για tier 4 του career progress. Δεν έχει πλάκα έτσι όπως είναι. Δεν έχει καθόλου φαντασία αυτός που σκέφτηκε να βάλει να τα κάνεις χωρίς να και armor, όλα αυτά που ζητάει εδώ πέρα, ή να κάνεις τα casino story missions μόνο με πιστόλι. Δηλαδή θα μπορείς και με ματσέτα να τα κάνεις, ή να τα κάνεις με ένα φτιάρι, ξέρω εγώ. Βάλτε τη φαντασία σας να δουλέψει και απλά διαβάστε τα σχόλια που κάνει ο κόσμος. Επειδή έχουν καταπληκτικές ιδέες, ακούστε τον κόσμο και ο κόσμος θα ξαναγυρίσει. Όταν νιώσει ότι πάλι το GTA είναι ένα αυθεντικό παιχνίδι με ένα αληθινή ψυχή του. Μέχρι τότε, εγώ προσωπικά θεωρώ ότι το GTA 6 θα είναι χειρότερο από το GTA 5, ενώ το GTA 5 θα γίνεται όλο και χειρότερο. Έχω σταματήσει να το παίζω και θα το ξαναπαίξω μόνο αν βάλει το Mission με τον Michael, τον Trevor και τον Franklin, κάτι που έχει ήδη κάνει μια φορά με τα Short Trip Missions που έβαλε το Story Mode στο GTA Online. Περιμένω να το κάνει για τελευταία φορά πριν τελειώσει οριστικά αυτό το παιχνίδι. Και τότε θα ξαναγυρίσω και δίνω και μια ιδέα ποιο θα μπορούσε να είναι το τελευταίο DLC. Και ξέρω ότι με ακούνε, υπάρχουν και Έλληνες στη Rockstar, οι άνθρωποι που μιλάνε ελληνικά τέλος πάντων. Και κάντε ρε μάγκες να τιμήσετε τον άνθρωπο που έφτιαξε το GTA, αυτό το αριστούργημα που αγαπήσαμε, και να φύγουμε ευχαριστημένοι. Και γιατί όχι να ξανάρθουμε, αν αξίζει το GTA 6. Μέχρι τότε, μέχρι να δείτε κάτι πραγματικό, μην πληρώνετε τίποτα, έχουμε και οικονομική κρίση. Μην παίρνουν τα μυαλά σ' αέρα από YouTubers που τα λένε όλα ωραία και κάνουν clickbait. Και σε κάθε βίντεο ξεχνάω να το αναφέρω, αλλά φτιάχτηκαν μεν οδήγηση επιτέλους.